Η χαμένη αθωότητα, η τραγική υπόθεση της μικρής Νίκης Δουρή. Ήταν άνοιξη του 2015, στην Αθήνα. Μια πόλη που ποτέ δεν κοιμάται, αλλά εκείνη τη χρονιά θα σιωπούσε μπροστά σε μια ιστορία τόσο σκοτεινή και τόσο αδιανόητη, που θα πάγωνε κάθε καρδιά. Σε ένα μικρό διαμέρισμα στην Κυψέλη, ζούσε ένα κοριτσάκι 6 ετών. Η Νίκη. Με μάτια γεμάτα φως και μια αθωότητα που έδινε ζωή σε ένα σπίτι πληγωμένο. Ο πατέρας της, 47 ετών, από τη Βουλγαρία. Η μητέρα της, Ελληνίδα. Μια σχέση γεμάτη εντάσεις, φτώχεια, καυγάδες και βουβή απόγνωση. Αλλά η Νίκη ήταν η μόνη ανάσα ελπίδας μέσα σε εκείνο το σκοτάδι. Και ξαφνικά, εξαφανίστηκε. Χωρίς ίχνος. Χωρίς φωνή. Χωρίς καμία εξήγηση. Η μητέρα είπε στους γείτονες πως η Νίκη ταξίδεψε με τον πατέρα της στη Βουλγαρία. Ο πατέρας είπε πως ζούσε με τη μητέρα της στην Αθήνα. 2 διαφορετικές ιστορίες. Καμία απόδειξη. Κανένα σημάδι ζωής. Τα χρόνια πέρασαν. Και το όνομα Νίκη ξεχάστηκε. Σαν να μην είχε υπάρξει ποτέ. Μέχρι που, το 2022, μια άλλη αστυνομική έρευνα οδήγησε τυχαία στο ίδιο σπίτι. Το σπίτι όπου ο πατέρας ζούσε ακόμα, αυτή τη φορά με νέα σύντροφο. Μέσα στο διαμέρισμα, αστυνομικοί εντόπισαν ένα παλιό, ξύλινο μπαούλο. Κλειστό. Βαρύ. Καλυμμένο με κουβέρτες και παιδικά παιχνίδια. Όταν το άνοιξαν, η μυρωδιά τους πάγωσε. Μια οσμή που μόνο ο θάνατος αφήνει πίσω του. Μέσα βρισκόταν ένα μικρό σκελετωμένο σώμα. Τυλιγμένο σε πλαστικό. Σφιχτά. Κρυμμένο εκεί για 7 ολόκληρα χρόνια. Η ανάλυση DNA αποκάλυψε την αλήθεια. Ήταν η Νίκη. Ο πατέρας λύγησε. Και ομολόγησε. Εκείνη τη νύχτα, είπε, είχα μαλώσει. Η μικρή έκλαιγε και εκείνος, σε μια στιγμή θυμού, τη χτύπησε. Έπεσε. Και δεν ξανασηκώθηκε. Τρομαγμένος, προσπάθησε να τη συνεφέρει. Αλλά ήταν ήδη αργά. Πανικός. Ενοχή. Φόβος. Και τότε, έκανε κάτι που κανένας νους δεν μπορεί να συλλάβει. Την έκρυψε μέσα στον μπαούλο. Και συνέχισε να ζει. Να τρώει. Να κοιμάται. Να αναπνέει. Στο ίδιο δωμάτιο όπου η μικρή του κόρη είχε πεθάνει. Για 7 χρόνια. Η νέα του σύντροφος είπε πως δεν ήξερε τίποτα. Πίστευε πως το μπαούλο ήταν γεμάτο παλιά πράγματα. Μέχρι που η αλήθεια αποκαλύφθηκε. Οι γείτονες έμειναν άφωνοι. Θυμήθηκαν τη μυρωδιά. Θυμήθηκαν τη σιωπή. Κανείς, όμως, δεν φαντάστηκε την αλήθεια. Η υπόθεση της μικρής Νίκης συγκλώνησε όλη τη χώρα. Όχι μόνο γιατί πέθανε ένα παιδί. Αλλά γιατί όλοι είχαν πάψει να το ψάχνουν. Κανένα σχολείο δεν ειδοποίησε τις αρχές. Κανένας γείτονας δεν ρώτησε. Κανένα σύστημα δεν λειτουργήσε. Ήταν ένα έγκλημα που δεν έπρεπε ποτέ να είχε γίνει. Μια σιωπή που κράτησε 7 χρόνια. Και μια κοινωνία που απέστρεψε το βλέμμα της. Ο πατέρας καταδικάστηκε σε ισόβια. Αλλά τι σημαίνει δικαιοσύνη, όταν η αθωότητα έχει θαυτεί? Η Νίκη δεν πρόλαβε να μεγαλώσει. Δεν πρόλαβε να παίξει ξανά. Έμεινε για πάντα παιδί. Ένα φάντασμα που στοιχειώνει μια γειτονιά που θέλησε να ξεχάσει. Και αν κάτι μένει, είναι η φωνή της. Μια ψιθυριστή ανάσα μέσα στο σκοτάδι. Γιατί?